Από τώρα ρε, από τώρα πριν έρθω, γράψτε άμα σας έλειψα στα σχόλια κάτω. Σας έλειψα ρε. Ανάθεμα και αν ακούτε τίποτα τώρα. Τώρα όμως πρέπει να ακούτε γιατί έβαλα το μικροφωνάκι μου. Είχαμε λίγο καιρό να κάνουμε PC build και σήμερα ήρθε η ώρα. Βέβαια αυτό το PC build θα είναι το PC build με τον τρελό, με το αλυσοπρίωνο. Δεν ξέρω αν τα ακούτε. Έξω έχει βάλει ο άλλος το αλυσοπρίωνο και έχει κόψει όλη τη γη. Σε αυτό το κανάλι που ήρθες λοιπόν, αγαπητέ τηλεθεατή, στο Θοδωρή, όλα τα parts τα έχω χρησιμοποιήσει και σε κάποιο άλλο βίντεο. Οπότε θα σου βάζω links για να τα δεις και εκεί. Δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες. Τι έχω σήμερα? Έχω ένα γνωστό ο οποίος πήγε να πάρει ένα pre-made PC. Ξέρετε, pre-made PC εδώ, μακριά από μας, δεν αγοράζουν. Αυτός το ήθελε για πιτσιρίκι που θα κάνει μαθήματα online τώρα με αυτό που τραβάμε αυτή την εποχή. Αλλά από ό,τι κατάλαβα, τα βράδια αυτός δεν κοιμάται νωρίς, παίζει και κάνα light παιχνιδάκι. Το pre-made που ήθελε να πάρει είχε απλά έναν Intel επεξεργαστή με ενσωματωμένα γραφικά. Του λέω: άμα παίξεις με αυτό το PC αυτά που θες να παίξεις, εγώ θα γίνω αστροναύτης. Τι θα φτιάξουμε? Μη σε νοιάζει τι θα φτιάξουμε. Πες μου πόσα έχεις. Τα κομμάτια που θα δείτε εδώ θα κάνω μια σύντομη περιγραφή. Τα περισσότερα τα έχω δείξει ή σε βίντεο review ή σε άλλο βίντεο στο κανάλι. Οπότε ή από εδώ ή από εδώ πάνω. Δεν ξέρω γιατί μπερδεύομαι πάντα με αυτό. Θα σας έχω κάποιο link, μπανεράκι να πατήσετε να δείτε το κάθε κομμάτι. Ξέρετε ότι αυτή την εποχή έχουμε από τη μία την πανδημία και από την άλλη το bitcoin που έχει ανέβει. Έχουμε βελάξει με τις κάρτες γραφικών. Οπότε πάμε να φτιάξουμε κάτι όχι συγκεκριμένο για κάποιον συγκεκριμένα, με κομμάτια που ήδη είχα και με κομμάτια που μπορούσα να αγοράσω αυτή την εποχή. Πάμε λοιπόν να τα δούμε. Ξεκινάω με το κουτάκι, εδώ το βλέπετε, ομορφούλη γλυκούλη. Αυτό είναι το Calling Stronghold, το έχουμε δει σε βίντεο review στο κανάλι και link θα έχετε ή εδώ ή αν θες να το δεις μετά θα είναι κάτω στην περιγραφή. Πολύ καλό κουτάκι, οικονομικό, καλή τιμούλα και άνετα θα μας εξυπηρετήσει για το σημερινό PC build. Είναι λευκό χρώμα, επιγραμματικά τα λέω, έχει τζαμάκι στο πλάι, θυμίζει πολύ NGXT ETA 500. Το επόμενο κομμάτι που προφανώς το έχετε εδώ μπροστά στη μούρη σας από την αρχή του βίντεο είναι το τροφοδοτικό. Ένα 500ράκι Sarkun SHP 80 Plus Bronze. Το συγκεκριμένο δεν το έχω χρησιμοποιήσει, έχω χρησιμοποιήσει όμως το 600 στο Racing PC build μου, το οποίο πάλι θα το δεις ή εδώ ή εδώ. Σε μία από τις δύο μεριές θα πεταχτεί τώρα ένα τσουτσουνάκι, μπορείς να πατήσεις και να το δεις. Το χρησιμοποιώ 2-3 μήνες με την 5700 XT, παίρνω αυτό από εδώ και περνάω στο επόμενο κομμάτι. Το επόμενο κομμάτι είναι αυτό, AMD Ryzen 3 2200G. Το συγκεκριμένο τον αγόρασα μεταχειρισμένο, γνωστός επεξεργαστής, τετραπύρινος με ενσωματωμένα γραφικά τα οποία δεν θα χρησιμοποιήσουμε. Τον είχα πάρει σε καλή τιμούλα και αυτόν θα χρησιμοποιήσω σήμερα. Για να δείτε builds με το συγκεκριμένο επεξεργαστή, πάλι θα σας έχω κάπου εδώ ή εδώ. Μπορείτε να πάρετε μια ιδέα εκεί περίπου τι ψάρια πιάνει αυτό το κομματάκι. Τι να πω πρώτα, μνήμες. 2 στικάκια μνήμες Patriot PSD 48G 266K. 2 στικάκια των 4 GB, φτηνά σχετικά. Δεν θέλαμε ψύκτρες μνήμες RGB και τέτοια. Τις πήρα γιατί ήταν οι πιο φτηνές που βρήκα και άμεσα διαθέσιμες. Δεν νομίζω ότι θέλετε κάτι άλλο να πούμε για το συγκεκριμένο. Αν θέλετε πιο αναλυτικές πληροφορίες, μπαίνετε στην ομάδα μας στο Facebook, ρωτάτε ό,τι θέλετε. Γινόμαστε σιχαμένα υπεραναλυτικοί εκεί πέρα εφόσον χρειάζεται και σας καλύπτουμε σε ό,τι απορία έχετε. Δίσκος. Ελπίζω ότι το βλέπετε, δεν είμαι και πολύ σίγουρος γιατί έχω μακριά την κάμερα. Ζητείτε κάμεραμαν. Πληρώνετε, όχι σε είδους, θα τα βρούμε με τα λεφτά. Ζητείτε κάμεραμαν, από κάτω υποψήφιοι τα βιογραφικά σας παρακαλώ. Kingston Α400, καλά θυμάμαι, ναι, 480 GB. Αυτό τώρα θέλει λίγο ανάλυση. Εγώ δεν βάζω μηχανικούς δίσκους στα μηχανήματα τα περισσότερα. Βάζω έναν SSD μεγάλο, πολλοί προτιμούν να βάλουν έναν 240. Σφάζω τελείως τον μηχανικό δίσκο εγώ, βάζω έναν 480 ή 500 SSD, γιατί θέλω ο δίσκος που θα μπει πάνω να βάλεις όλα τα πράγματά σου και ό,τι άλλο χωράει από παιχνίδια ή ό,τι άλλο θες να βάλεις. Και αν στο μέλλον προκύψει ανάγκη για περισσότερο χρόνο, τότε θα βάλεις μηχανικό. Το να βάλεις μικρό SSD, να γεμίσει και μετά να αρχίσεις να προσθέτεις δίσκους σε φάση ότι κάποια στιγμή θα χρειαστεί αυτό να τον πειράξεις, να τον κάνεις format για να τον αντικαταστήσεις με ένα μεγαλύτερο, δεν το προτιμώ. Θέλω να μπει ένα επάνω που θα μείνει σίγουρα, δεν θα πειραχτεί καθόλου και από εκεί και πέρα προσθέτεις. Πάει και ο Kingston, πάμε στο επόμενο. Παναγία μου, θα σκοτωθούμε, εδώ θα αρχίσουν να μας κράζουν. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι είναι αυτό. Θα μου πεις, κάτσε ρε φίλε, ξαφνικά το βίντεο από το 21 γύρισε στο 16. Τι έγινε τώρα? Όχι φίλε, οι τιμές γυρίσαν εκεί και έπρεπε να βάλω μια κάρτα για να δουλέψει το μηχάνημα μέχρι να πέσουν οι τιμές και να
πάρει μεγαλύτερη, που δεν θα χρειαστεί ο συγκεκριμένος, αλλά εσύ που παίρνεις ιδέα τώρα για το τι θα στήσεις, από εδώ ξεκινάμε καλά. GTX 960 σε υλοποίηση της MSI. Ποια είναι αυτή η Armor κάτι νομίζω, Armor δεν θυμάμαι. Έχει και την Tigre πάνω, οπότε δίνει 5 FPS τουλάχιστον plus. Τα light παιχνιδάκια που παίζει αυτός θα τα σκίσει, δεν υπάρχει περίπτωση να μην ικανοποιηθεί. Για σένα τώρα που παίζεις κάτι πιο βαρύ, μπορείς να πας σε κάτι πιο μεγάλο αν καταφέρεις να βρεις ανθρώπινη τιμή. Και αυτή η καρτούλα είναι που θα κάνει τη δουλίτσα μας για το σημερινό σύστημα. Το last but not least κομμάτι για σήμερα είναι αυτό. ASRock Α320 HDV, γυαλίζει λίγο, δεν θέλει και πολύ επιστήμη να αναλύσω. Για μένα όσο υπάρχει το Α320 σε χαμηλή τιμή και θέλει κάποιος να κάνει κάτι οικονομικό, είναι καραμάστ. Λέω περισσότερα σε βίντεο που θα σου έχω τώρα ή εδώ, πάλι δεν θυμάμαι σε ποια μεριά μπαίνει το μπανεράκι. Έχω στήσει build με τον 2200G, νομίζω πάλι αυτή τη μητρική είχα βάλει. Και επίσης ένα από τα πιο δημοφιλή βίντεο στο κανάλι που το έχετε καραγαπήσει είναι το PC build με 400 ευρώ που είχα φτιάξει περίπου πριν 1-1,5 χρόνο. Και εκεί νομίζω, αυτή τη μητρική είχα βάλει. Βασικά εκείνο το βίντεο δες το γιατί απλά είναι τα βίντεο. Και κάπου εδώ έχουμε ολοκληρώσει με τα κομμάτια του σημερινού PC build. Δεν κουράζω άλλο, πάμε να κάνουμε το στήσιμο και θα δούμε τα συμπεράσματα και το τι ψάρια πιάνει στο τέλος. Γεια σας! Phone ring, but it disappeared. Guess I'm just losing my mind again. I tell myself to breathe in, but the darkness hung its teeth in, and its mind has got me thinking. Sick and tired of feeling, so sick and tired of dreaming, 'cause I always wake up sick and tired of believing that this pain will never end. Oh, I've had enough. Cause it always comes back again, and I'm not even gonna pretend that it's okay. Constantly putting bad thoughts on replay. I really don't like living like this way, but I know that these things will never change. Tell myself to breathe in, but the darkness sun gets deep in, and its mind has got me thinking. So sick and tired of dreaming, 'cause I always wake up sick and tired of believing that this pain will never end. Oh, I've had enough. I've had enough. Here we go again. Λοιπόν, παλικάρια και παλικάρισες, επειδή εγώ δεν θέλω να σας καθυστερώ πολύ όταν κάνω τέτοια βίντεο, όσο στην οθόνη σας βλέπετε νουμεράκια από το τι πιάνει αυτό το σύστημα σε κάποια παιχνίδια που δοκίμασα, ταυτόχρονα θα κάνω considerations και afterthoughts, πράγματα που είδα κατά το στήσιμο. Το πρώτο ήταν ότι η μητρική έχει ένα slot για να βάλεις το CPU fan. Προφανώς έβαλα το CPU fan εκεί και άλλη μια υποδοχή για fan. Το κουτί έχει δύο φανάκια, όσοι έχετε δει το review το έχετε δει, έρχονται μαζί με το case. Αναγκαστικά σύνδεσα μόνο το πίσω,
Το μπροστά αυτή τη στιγμή είναι ανενεργό, μέχρι να βρω ένα σπλιτεράκι που δεν το είχα σκεφτεί για να το πάρω, για να συνδέσω και τα δύο στο ίδιο fan header. Είναι μια έκπτωση που γίνεται στις α320 μητρικές και όχι μόνο. Κάτι ακόμα που στο review δεν θυμάμαι αν το έχω αναφέρει είναι ότι ο δίσκος SSD που τον έχω βάλει στο εσωτερικό, τα καλώδια δεν είχε γωνιακή τροφοδοσία το τροφοδοτικό, οπότε με ζόρισε λίγο να το τοποθετήσω στον δίσκο εκεί πέρα το καλώδιο. Και επίσης γωνιακό SATA προσπάθησα να βάλω και πάλι λίγο ζορίζει. Το κουτί έχει και πίσω δύο θέσεις, αλλά επειδή είμαστε λίγο ποζέρια, το βάζουμε μπροστά για να θυμόμαστε τι δίσκο αγοράσαμε και πληρώσαμε. Κάτι που δεν το υπολόγισα, έτυχε, η κάρτα την πήρα μεταχειρισμένη όπως είπα και στην αρχή, έκατσε να είναι σε λευκό χρώμα και η αλήθεια είναι ότι αυτό το λευκό μαύρο pattern που έχει έδεσε πολύ με το λευκό μαύρο αυτού του κουτιού και ήταν κάτι που έτυχε, βγήκε και φαίνεται ωραίο, νομίζω. Δεν έχω κάτι άλλο ιδιαίτερο να πω, τα περισσότερα για το case τα έχω πει στο review, το οποίο μπορείς να πας να το δεις μετά από αυτό το βίντεο. Αν θέλεις να συζητήσουμε κάτι άλλο, θες να ρωτήσεις, έχεις κάποιο πρόβλημα ή κάποια απορία, θες κάποια γνώμη, μπορούμε να τα πούμε στην Teoknologies Tech Team, την ομάδα του καναλιού στο Facebook. Στο Instagram έχω προφίλ όπου μπορείς να με κάνεις follow και εκεί ανεβάζω post από το τι βγήκε, τι θα βγει και όλα τα νέα τα δικά μου και άλλα περίεργα τα οποία μπορείς να τα δεις εκεί απλά με ένα follow. Πολλοί θα έχετε τις ενστάσεις σας. Ξαναλέω όπως είπα και στην αρχή ότι είναι ένα build το οποίο δεν έβαλα και καμιά ιδιαίτερη σοφία τεχνολογική για να το φτιάξω. Διάλεξα 2-3 κομμάτια, 1-2 τα είχα από πριν. Έψαξα να βρω κάρτα γραφικών αυτή την εποχή που ξέρετε, όσοι ξέρετε πόσο δύσκολο είναι να πάρεις μια κάρτα γραφικών σε normal χρήματα. Δείτε τα βιντεάκια επίσης που έχω κάτω για μητρική, για επεξεργαστή, το PC build που έκανα παλιότερα στο Cooler Master Q300L. Θα δείτε παρόμοιο συστηματάκι εκεί με M2 δίσκο βέβαια. Το κουτί, το review, το ξαναλέω, θα είναι κάτω στην περιγραφή. Calling Stronghold. Πολύ budget κουτάκι, θυμίζει πολύ τα 500, αυτός ο μινιμαλισμός το γουστάρω πάρα πολύ εγώ. Και αυτά. Εγώ είμαι ο Θοδωρής, είσαι στο κανάλι Teoknologist, να σου τυπωθεί καλά Teoknologist και μπορείς να κάνεις και ένα subscribe αν σου άρεσε το περιεχόμενο. Πότε θα βγω στην κάμερα, αυτό σκέφτεσαι, ποτέ ή μπορεί και στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά. Cause I always wake up